Καλοκαιρινές διακοπές έφτασαν στο τέλος τους και εκτός από τις ωραίες αναμνήσεις, ενδεχομένως να μας άφησαν και κάποια παραπάνω κιλά. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάποιες πρακτικές συμβουλές που μπορείτε να ακολουθήσετε προκειμένου να απαλλαχθούμε από τα κιλά των διακοπών. Αρχικά να πούμε ότι για να χάσουμε το επιπλέον βάρος θα πρέπει να είμαστε σε θερμιδικό έλλειμμα. Προσοχή όμως, μην μπαίνετε στη διαδικασία να μετράτε τις θερμίδες μόνοι σας. Καλύτερα να ακολουθήσετε τη συμβουλή ενός ειδικού. Πιείτε άφθονα υγρά, διότι βοηθούν στη σωστή ενυδάτωση του δέρματος και γενικότερα στην ευεξία του σώματός μας, καθώς και στην αύξηση του βασικού μας μεταβολικού ρυθμού. Βάλτε την άσκηση στην καθημερινότητά σας για να κάψετε επιπλέον θερμίδες. Καταναλώστε φρούτα και λαχανικά έναντι των τυποποιημένων σνακ, τα οποία είναι υψηλότερα και σε σάκχαρα αλλά έχουν και υψηλότερο θερμιδικό φορτίο σε σύγκριση με τα φρούτα και τα λαχανικά που έχουν υψηλό κορεσμό και υψηλό ποσοστό σε φυτικές ίνες. Προσοχή, μην ακολουθήσετε τις δίαιτες αποτοξίνωσης, διότι δεν υπάρχει καμία επιστημονική βάση πίσω από αυτό. Ίσα-ίσα που ο ανθρώπινος οργανισμός είναι ικανός από μόνος του να μπορεί να διώχνει τα παραπροϊόντα των καύσεων μέσω του ύπατος, των νεφρών, του εντέρου και του δέρματος. Επίσης, τέλος, ο ύπνος παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στις καύσεις μας.